Η ιδέα για πρωινό με συνδυασμό αλμυρού και γλυκού που θα λατρέψετε. Αρχικά, σε ένα σκεύος που μπορεί να μπει στο φούρνο, τοποθετούμε ένα μικρό κομμάτι φέτας. Καθαρίζουμε 2 σίκα που είναι καταπληκτικό φρούτο εποχής και τα κόβουμε σε κυβάκια. Στη συνέχεια θα χρειαστούμε μία κλειστή χούφτα φιστίκια αιγίνης, τα οποία θα κόψουμε σε μεγάλα κομμάτια. Προσθέτουμε 2 κουταλάκια του γλυκού μέλι και προαιρετικά λίγο δεντρολίβανο. Στη συνέχεια βάζουμε το σκεύος σε προθερμασμένο φούρνο και ψήνουμε για 15 λεπτά στους 180 βαθμούς. Για να σερβίρω το πρωινό μου, προσωπικά φρυγάνισα μία φέτα σπιτικό ψωμί ζέας. Τέλος, όσο είναι ακόμη ζεστά τα υλικά μας, ανακατεύουμε με ένα κουτάλι έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα παχύρευστο άλυμο. Αυτός ο συνδυασμός αλμυρού με γλυκού είναι πραγματικά ακαταμάχητος. Εκμεταλλευτείτε την ευκαιρία να δοκιμάσετε ένα διαφορετικό πρωινό, τώρα που είναι ακόμη τα σίκα φρούτα εποχής.